Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο unboxing βίντεο από το hightech.com.gr. Απόψε θα σας παρουσιάσουμε μία λύση για ασύρματη ζεύξη για εξωτερικούς χώρους. Πρόκειται για το EAP110 Outdoor Access Point της γνωστής TP-Link. Στη συσκευασία θα βρούμε τη συσκευή, τις δύο κεραίες, το τροφοδοτικό τύπου POE με το απαραίτητο καλώδιο για την πρίζα, τη βάση στήριξη και τις οδηγίες. Το σώμα του Access Point είναι μικρό και ελαφρύ, μασινά μαθητικό στις καιρικές συνθήκες, αδιάβροχο, ισχυρό και σταθερό, με τις δύο κεραίες στα 5 dpi να σας εγγυούνται όλα τα παραπάνω. Στο Access Point θα βρούμε μία θύρα LAN RJ45, την οποία και συνδέουμε στη θύρα POE στο τροφοδοτικό μας, ώστε να γίνει εφικτή η τροφοδοσία του Access Point και φυσικά η επικοινωνία με αυτό. Στη LAN θύρα του τροφοδοτικού μπορούμε να συνδέσουμε τον επιτραπέζιο ή τον φορητό υπολογιστή μας ή κάποιο άλλο access point ή switch. Για τις ρυθμίσεις θα χρειαστούμε υπολογιστή με Windows XP, Vista, 7, 8 ή 10 και γενικά είναι συμβατό με όλα τα σύγχρονα λειτουργικά συστήματα, αφού η πρόσβαση στο μενού του γίνεται με έναν browser. Η πληθώρα ρυθμίσεων στο μενού του υποστηρίζει πολλαπλά SSIDs και τύπους ασφαλείας όπως Web και WPA2 PSK. Το εύρος των κλειδιών είναι από 64 έως και 152 bit κρυπτογράφησης. Η ταχύτητα σύνδεσης είναι εξαιρετική στα 300 Mbps με υποστηριζόμενα όλα τα πρωτόκολλα του 802.11 όπως τα N, G και B. Το EAP110 Outdoor Access Point της TP-Link είναι ιδανικό για απομακρυσμένες ζεύξεις μεταξύ δύο μηχανημάτων για τη μεταφορά δεδομένων, καθώς και ο Standalone Access Point για παροχή ίντερνετ σε ανοιχτούς χώρους. Επισκεφτείτε το e-shop του hightech.com.gr για περισσότερες πληροφορίες, απορίες που έχετε και εκδήλωση ενδιαφέροντος για το προϊόν. Σας ευχαριστούμε και πάλι για την προσοχή σας. Γεια σας!